8ο Φεστιβάλ Εθελοντισμού. Έχω εδώ κοντά μου τη Ευγενία Επιμενίδου, πρόεδρο του Συλλόγου Εθελοντών του Εθνικού Σχολείου. Ναι, κοινωνική προσφορά. Οι δράσεις μας άπτονται της προστασίας του περιβάλλοντος, κυρίως με καθαρισμό των ακτών και δεντροφυτεύσεις, ώστε να δημιουργήσουμε πνεύμονες πρασίνους στην περιοχή μας. Δημιουργία δραστηριοτήτων για παιδιά, θεατρικές ομάδες για παιδιά, ομιλίες σε σχολεία, γιατί είχαμε την πρώτη πρόταση να πάμε να παρουσιάσουμε και να μιλήσουμε για τον εθελοντισμό στο Εθνικό Σχολείο της περιοχής μας. Καινούριο, ναι, μπράβο σας. Μπράβο σας. Πώς σας φαίνεται το φεστιβάλ μας? Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά που συμμετέχουμε, γιατί δεν έχουμε, είμαστε νεοσύστατος σύλλογος. Νιώθω πολύ μεγάλη ικανοποίηση που τολμήσαμε να κατέβουμε από τη Βόρεια Ελλάδα. Εμείς σας ευχαριστούμε και κάπου ήρθατε από τη Βόρεια Ελλάδα, εδώ στην Αθήνα. Έτσι ακριβώς. Είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία για μας να συμμετέχουμε σε τέτοιες δράσεις. Ήταν ευχάριστη έκπληξη το επίπεδο συνεργασίας μεταξύ των ομάδων και η αλληλοποστήριξη. Βιώσαμε πάρα πολύ σημαντικά έντονα την αποδοχή και τη συνομιλία με όλους τους συμμετέχοντες. Για μένα είναι πολύ θετικό. Η κοινωνικοποίηση βασικά. Η κοινωνικοποίηση που επιτυχάνεται μέσα από τέτοιες διοργανώσεις. Σας ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε στη Βόρεια Ελλάδα εδώ για μας και χαιρόμαστε πολύ και εσείς που ραντεβού στα επόμενα. Συγχαρητήρια, γιατί αυτό αναστηθεί και αυτό για να σταθεί θα είναι πολύ μεγάλη δύναμη. Να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σας.